Καλησπέρα σας, καλό απόγευμα. Συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια. Είμαστε εδώ με τον Νίκο Τζούμα που έκανε χθες και το σχετικό ρεπορτάζ. Συγχαρητήρια λοιπόν για την ασημένια αυτή διάκριση για το σύστημα πυροπροστασίας. Ευχαριστούμε πολύ. Εμείς ως Δήμος γνωρίζουμε ότι εκτός από την θάλασσα, τον ήλιο, την παραλία, έχουμε στο φυσικό μας περιβάλλον και ένα άλλο ανεκτήμητο αγαθό που είναι το δάσος, είναι το πράσινο. Γι' αυτό οφείλουμε όσο περνάει από το χέρι μας, διότι δεν περνάνε τα πάντα από το χέρι μας, να το προστατεύσουμε. Έτσι κάναμε μια επιλογή σε συνεργασία με την περιφέρεια Θεσσαλίας να εγκαταστήσουμε μια πλατφόρμα μαζί με τις αντίστοιχες κάμερες προειδοποίησης, έγκαιρης προειδοποίησης, άμεσης θα έλεγα προειδοποίησης σε περίπτωση φωτιά στο δάσος της Κοπέλου. Προφανέστατα αυτό το σύστημα πυρανίγνευσης δεν καλύπτει το σύνολο του νησιού. Όμως η πλατφόρμα που εγκαταστάθηκε θα είναι αυτή η ίδια ακόμα και όταν προσθεθούν οι επιπλέον κάμερες για να καλύπτεται το σύνολο του νησιού. Και είναι μια πλατφόρμα η οποία χρησιμοποιείται σήμερα και από την κεντρική πολιτική προστασία. Άρα ένα σήμα επικινδυνότητας, πιθανής φωτιάς κλπ. Το λαμβάνει η πολιτική προστασία του Δήμου Σκοπέλου. Όποιους φορείς έχουμε ενεργοποιήσει εμείς, δηλαδή αστυνομία, λιμεναρχείο, πυροσβεστική, και μπορεί ταυτόχρονα να το λάβει και η πολιτική προστασία της Αθήνας. Έτσι να υπάρξει μια μεθοδευμένη, έγκαιρη και άμεση αντιμετώπιση του προβλήματος. Μάλιστα. Μέσα από απευθείας αντίληψη από κάμερες που δίνουν τις πληροφορίες τους σε οθόνες μεγάλες και μπορεί κάποιος να έχει γνώμη για το τι συμβαίνει εκείνη τη στιγμή και πώς κατευθύνεται. Αυτό εγκαινιάστηκε το καλοκαίρι από τον Περιφερειάρχη και θεωρώ πως ήταν και αυτό μία αφορμή για να γίνει και να εγκατασταθεί, να δημιουργηθεί το πρόγραμμα ολικής πολιτικής προστασίας για τη Σκόπελο, διότι όπως γνωρίζετε ο Υπουργός Πολιτικής Προστασίας του κ. Στυλιανίδης όταν ήρθε μετά επιθεώρησε το σύστημα, του άρεσε πάρα πολύ, ήταν περίπου, δεν το ίδιο ακριβώς γνωστό με το σύστημα του ημιτού από ό,τι μας είπε, αλλά πολύ πιο βελτιωμένο και μας είπε ότι από τον Πρωθυπουργό έχει επιλεγεί η Ιθάκη να είναι το πιλωτικό νησί στο Ιόνιο όπου θα γίνει μια ολιστική μελέτη πολιτικής προστασίας, δηλαδή φωτιές, πλημμύρες και σεισμοί, και στην μεριά του Αιγαίου το νησί που έχει επιλεγεί για να αποτελέσει πιλότο όχι μόνο για την Ελλάδα αλλά και για την Ευρώπη θα είναι η Σκόπελος. Αναμένουμε λοιπόν, επειδή υπεγράφει καταρχήν η πρώτη σύμβαση με την Ιθάκη, να ακολουθήσει τώρα άμεσα και η υπογραφή της σύμβασης για αυτή την ολιστική προσέγγιση προστασίας του νησιού από το Υπουργείο Πολιτικής Προστασίας και για τη Σκόπελο. Το περιμένουμε σύντομα αυτό δηλαδή, κύριε Δήμαρχε, έτσι? Οι πληροφορίες που έχουμε πολύ σύντομα. Ναι. Η προσβασιμότητα, Δήμαρχε, όμως, γιατί παίζει σημαντικό ρόλο. Σε ό,τι αφορά τις δασικές εκτάσεις στο νησί της Κοπέλου, έχουν βελτιωθεί, θα πρόκειται να γίνουν κάποια έργα σε ό,τι αφορά αυτό το έργο? Αυτό είπα πριν από λίγο. Επειδή υπάρχουν προβλήματα πολύ σημαντικά στο να αντιμετωπίσει κανείς την πυρκαγιά, μιλάω για το νησί μας καταρχήν, ναι. Αυτό το πρόγραμμα ολιστικής προσέγγισης προβλέπει τα πάντα. Μάλιστα όταν ήρθε με το επιτελείο του ο Υπουργός, έγινε μία επίσκεψη επιτόπου σε όλο το νησί, από άκρη σε άκρη, και εντοπίστηκε το τι ακριβώς πρέπει να γίνει. Δηλαδή, να βελτιωθούν οι δασικοί δρόμοι, να ανοιχτούν δασικοί δρόμοι που έχουν επιλεγεί από το δασικείο και δεν έχουν ανοιχθεί, να τοποθετηθούν οι αντίστοιχες επιπλέον υδατοδεξαμενές όπου χρειάζεται, να υπάρξουν τα αντίστοιχα μηχανήματα. Δηλαδή, γενικά, αυτό το πιλωτικό σύστημα ακριβώς αυτό προβλέπει. Μία πολύ γρήγορη εκπόνηση, μελέτη σε συνεργασία με το Πολυτεχνείο, από ό,τι μας είπε και με κάποιους άλλους φορείς, ολιστικής προστασίας. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να δούνε πώς αντιμετωπίζεται και η πρόσβαση στις περιοχές αυτές και τα υλικά πυρόσβεσης και οι υποδομές και
η κρουνή και όλα αυτά. Μπορεί να έχουμε και τα πρώτα αποτελέσματα το καλοκαίρι που έρχεται, το φετινό καλοκαίρι δηλαδή. Της μελέτης ή της δουλειάς. Η δουλειά δεν μπορεί να γίνει μέσα σε μερικούς μήνες. Ελπίζουμε μέσα σε ένα εξάμεινο, από ό,τι μας είχε πει ο Υπουργός το νωρίτερο, να έχουμε τη μελέτη, στα χέρια. Δεν είναι μια μελέτη η οποία μπορεί να γίνει σε δύο μέρες. Ναι. Μάλιστα, ώστε μετά να προχωρήσετε σε όσα πρέπει να γίνουν στην πράξη. Εγώ μεταφέρω τι μας είπε παρουσία όλων. Μετά μας είπε ότι από ευρωπαϊκά συγκεκριμένα προγράμματα θα αντιληφθούν τα κονδύλια υλοποίησης της μελέτης αυτής και για την Ιθάκη και για τη Σκόπελο. Μάλιστα. Έτσι ώστε να έχουμε ένα συνολικό σύστημα και όχι μόνο για τις πυρκαγιές, αλλά και για τις πλημμύρες και για τους σεισμούς. Μάλιστα, για όλα τα έτσι, όλα τα φαινόμενα πολιτικής προστασίας που αντιμετωπίζει σήμερα το Υπουργείο Πολιτικής Προστασίας. Μάλιστα. Προφανώς. Πρόληψης, όσο γίνεται. Από εκεί και πέρα ακολουθεί η άμεση επέμβαση και αποκατάσταση όταν πρέπει. Σας ευχαριστούμε θερμά, κύριε Δημαρχέ. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά και πάλι ευχαριστώ πάρα πολύ και εμείς και το νησί μας. Λοιπόν, Νίκο, εμείς ένα λεπτό, αν θέλεις να παραμείνεις μαζί μας, γιατί εδώ έχεις